Υγραφική ρε. Ρε μάστορα μου. Μάστορα Μόντι. Καλλιτέχνης είσαι, όχι μάστορας. Καλλιτέχνης. Και γιατί έχει κάνει ο Μόντι. Ωραία πράγματα, ωραία, ωραία. Για στα χέρια σου, ρε μάστορα μου. Κοίτα πώς, τι έχει κάνει εδώ, κοίτα, κοίτα. Όλα τέλεια, τέλεια. Κοίτα και από εδώ, το έχει τελειώσει. Εδώ το έχεις στοκαρίσει. Είναι μια χαρά. Όλα τέλεια. Και εδώ είναι τελειωμένο. Τα πλακάκια. Το έχει μαζέψει όλα εδώ. Και έχει το μπάνιο μετά. Θα το βλέπετε έτσι. Μετά θα τα δείτε. Πώς θα είναι. Ρε μάστορα Μόντι. Μπράβο σου. Για στα χέρια σου. Κοίτα πως έχει βάλει το μεγάλο πλακάκι ρε φίλε. Δεν χάνει πουθενά. Πουθενά όλα ίσια. Ούτε δόντια ούτε τίποτα. Μπράβο ρε Μόντι. Ωραία. Γεια στα χέρια σου. Θα σε δούμε μετά με το μπάνιο και θα σου πάρουμε πάλι.